θα σε λυπηθώ! Μη με λυπηθείς! Δεν θα σε λυπηθώ καθόλου! Μη με λυπηθείς, γιοταράκι μου! Όχι, όχι, αυτό δεν είναι. Αυτό είναι το δεν είναι. Μισό, δεν είναι αυτό που είναι το άλλο. Καθόλου, είναι το προηγούμενο. Συνήθως αυτές τις καταστάσεις. Δεν είναι αυτό. Είναι... εντάξει. Εμείς. Τι κάνουμε? Κουβέντα θα ανοίξουμε τώρα. Εσύ είχες πονοκέφαλο και εσύ είχες διάβασμα έξω να μην σας βλέπουμε στα μάτια μας. Στα τσακίδια. Εσύ στο δωμάτιό σου και στο δικό σου. Και δεν θα βγείτε μέχρι νεοτέρας. Πατέρα, μπορώ να σου εξηγήσω? Δεν σου εξηγώ καθόλου. Μη γιονίζουμε, θα πάθεις κανένα κεφαλικό. Πάρε βαθιές ανάσες. Δεν το συζητήσουμε σήμερα, αύριο έτσι. Η κατάσταση χρειάζεται ψυχραιμία. Μπαμπά, εμένα καινούργια μπάλα, πότε θα μου πάρεις? Λόγω σιγά έχεις. Δεν εξαφανίσου. Σιου. Θα μου πεθάνετε.